Να ευχαριστήσω και εγώ με τη σειρά με το μέτωπο για τη συζήτηση και την πρόσκληση για τη συζήτηση που κάνουμε. Πολλά πράγματα θα σχολιάσω με τα παραλάβω για τη μεγάλη των δύο προηγούμενες τοποθετήσεις. Απλά θα προσπαθήσω να επισημάνω ορισμένα πολύ βασικά στοιχεία για να μπορούμε να καταλάβουμε και το περιεχόμενο μας, αλλά και την αναγκαιότητα της λύσης που πρέπει να δοθεί. Το πρώτο είναι ότι πίσω από τη θεωρητική ανάλυση των αιτιών της κρίσης και το πώς και το πώς διαμορφώθηκε και όλα αυτά τα πράγματα και το αν ξεπεράστηκε ή ξεπεράστηκε, που δεν ξεπεράστηκε, μιλάμε για την παγκόσμια κρίση, κρύβεται το γεγονός ότι αυτή τη στιγμή έχουμε μια τραυματική υπερσυσσόρευση, να το πούμε έτσι, πλασματικού, εικονικού, το λέγανε οι κλασικοί οικονομολόγοι κεφαλαίου, η οποία επικεντρώνεται όπως καταλαβαίνω στο τραπεζικό σύστημα. Γι' αυτό και βλέπουμε το τραπεζικό σύστημα να είναι το επίκεντρο του όλου προβλήματος στην παγκόσμια οικονομία. Τι σημαίνει αυτό πρακτικά? Σημαίνει ότι απέναντι και το κράχ του 2008, το παγκόσμιο κράχ του 2008, χρειάστηκε να καθαριστούν τα λεγόμενα χαρτοφυλάκια των μεγάλων τραπεζών παγκόσμια από εκείνα τα χάρτια, τα οποία πλέον δεν είχαν αξία, είχαν χάσει την αξία. Μια τελευταία έκθεση του ΔΕΙΤΑΦ σχετικά με την χρηματοπιστωτική σταθερότητα, την παγκόσμια χρηματοπιστωτική σταθερότητα, λέει ότι διαγράφηκε μέχρι τώρα από τα χαρτοφυλάκια των μεγάλων τραπεζών στις αναπτυγμένες χώρες περίπου 1,2-3 τρισεκατομμύρια δολάρια, που τελείως τυχαία είναι περίπου ο αριθμός της αύξησης του δημόσιου χρέους στις ανεπτυγμένες ή λιγότερο ανεπτυγμένες χώρες του κόσμου. Δηλαδή, η διαγραφή των χρεών των αξιογράφων των τραπεζών μετατράπηκε σε κρίση χρέους για τις υπόλοιπες χώρες. Εκεί είναι η όλη ιστορία. Μπορούμε να συζητάμε για ποιους μηχανισμούς. Ένας κλασικός μηχανισμός, γιατί υπόθηκε νωρίτερα και νομίζω σωστά, είναι μέσα από την ελληματική πολιτική του κράτους. Φορτώθηκε τα χρέη, φορτώνεται ξανά χρέη κτλ. Είναι χαρακτηριστικό ότι η Ιρλανδία κατέρευσε το οικονομικό θαύμα, θυμίζετε. Η Κέλτικη Τίγρη, έτσι τη λέγανε, τελευταία δεκαετία. Το οικονομικό θαύμα του ευρώ. Η χώρα που θα έπρεπε να ήταν πρότυπο, μέσα σε μια νύχτα κατέρευσε. Δεν υπάρχει δυνατότητα αναδιάταξης της οικονομίας της, τουλάχιστον στο κοντινό μέλλον, αυτό εκτιμάται τα μετά. Και δεν είναι χρεοκόπηση λόγω δημόσιου χρέους, χρεοκόπηση κυρίως λόγω του τεράστιου χρέους που είχαν συσσωρευτεί στις τράπεζες, σύν το γεγονός ότι από την εξάρτηση της από το ξένο κεφάλαιο, το οποίο έφυγε σχεδόν σε μια νύχτα, δεν είναι ακριβώς έτσι, αλλά έφυγε και έμεινε παραγωγικά, τελείωσε η παραγωγή της βάσης, με το πραγματικό πρόβλημα. Όπως γνωστά. Λοιπόν, αυτό είναι το πρόβλημα που αντιμετωπίζει σήμερα η παγκόσμια οικονομία. Εκεί εδράζεται η κρίση στην Ευρωπαϊκή Ένωση και πιο συγκεκριμένα η κρίση του ευρώ. Επειδή δεν θέλω να κάνω πολύ θεωρητική ανάλυση, απλά να ξεκαθαρίσω τα πράγματα. Δυστυχώς και στην οικονομική σκέψη της αριστεράς επέδρασε δραστικά κυρίαρχα η κυρία και αντίληψη του νεοφιλελευθερισμού που για κάποιο περίεργο λόγο αντιμετωπίζει το ευρώ όπως οποιοδήποτε άλλο νόμισμα. Πράγμα που δεν είναι. Το ευρώ ούτε γεννήθηκε ούτε αντιπροσωπεύει διαδικασίες οικονομιών όπως τα εθνικά νομίσματα ή τα παγκόσμια νομίσματα όπως τα γνωρίζουμε μέχρι τώρα. Όπως για παράδειγμα είναι το δολάριο. Δεν αντιπροσωπεύει κάτι τέτοιο το ευρώ. Στην πραγματικότητα το ευρώ, να πούμε έτσι πιο απλά, και συγχωρέστε μου, έτσι κάποιος μια χρηστική το δώσει για γύρω κατά το που κάνω, ήταν μια επινόηση των τραπεζιτών της Ευρωζώνης και τη διευκόλυνση των τραπεζιτών. Κατά τίποτα. Αυτό οδήγησε σε μια τεράστια, πώς το λένε, ένα τεράστιο κύμα τίτλοποιήσεων πλούτου μέσα στην Ευρωζώνη, με αποτέλεσμα οι τράπεζες, μόνο οι ευρωπαϊκές τράπεζες, οι μεγάλες ευρωπαϊκές τράπεζες, σήμερα αυτή τη στιγμή να έχουν χαρτοφυλάκια αξιογράφων που φτάνουν τα 46 τρισεκατομμύρια δολάρια, όταν το ΑΕΠ το όλο της Ευρωζώνης είναι 9,2. Και σύμφωνα με εκτιμήσεις του ΔΕΤΑ, αλλά και άλλων παγκόσμιων οργανισμών, θα πρέπει αυτές οι τράπεζες να διαγράψουν από τα χαρτοφυλάκια τους, γιατί πρόκειται για αξιόγραφα τα οποία έχουν χάσει την αξία τους, περίπου 21 τρεις. Αυτό βέβαια, για να το διαγράψουν, είναι μια απλή ιστορία, έτσι.
για να διαγράψω, θα πρέπει να μεταφέρουν σε κάποιον άλλο το κόστος της διαγραφής. Συν το γεγονός ότι αυτή η μεταφορά κόστος που γίνεται κατά κύριο λόγο στο κράτος, άρα μέσα στο κράτος, στο φορολογούμενο και δίνει στις λαϊκές μάζες, αποτέλεσε αντικείμενο και σοβαρές κερδοσκοπίας. Γιατί αυξάνονται οι επισφάλειες, τα προβλήματα στις αγορές και οπότε οι κερδοσκόποι, όπως τους λέμε έτσι, βρήκαν την ευκαιρία να κερδοσκοπήσουν στην αγορά. Οι κερδοσκόποι πολλές φορές ονομάζονται οικονομικοί εκτελεστές στην αγορά, στην πραγματικότητα είναι τα νεκροφάγια της αγοράς και αντιμετωπίζουν ακριβώς, αντιλαμβάνονται πολύ εύκολα πού ακριβώς υπάρχει αδυναμία και μπορούν να εκμεταλλευτούν με πολύ μεγάλες αποδόσεις που είναι αντίστοιχο το ρίσκο που παίρνουν. Να σας πω ένα πολύ χαρακτηριστικό παράδειγμα. Το τελευταίο 9 μήνα, τα hedge fund όπως λέγονται, δηλαδή τα ιδιωτικά κρατικά κεφάλαια πολύ υψηλού ρίσκου που υπάρχουν στην παγκόσμια αγορά και φαίνεται να ασκούν από πάρα πολύ μεγάλη επιρροή. Σήμερα, από το τελευταίο 9 μήνο, διπλασίασαν την κεφαλαϊκή του βάση. Γι' αυτό παίζουν ένα πολύ σημαντικό ρόλο στη φαινομενική, εικονική, πλασματική άνοδο των παγκόσμιων αγορών το προηγούμενο διάστημα. Αυτό βέβαια σε σχέση με το. Αυτό δημιουργεί και το πρόβλημα, το σοβαρό πρόβλημα που έχουμε στην Ευρωζώνη και στο ζήτημα του ευρώ. Πολλοί οικονομολόγοι δεν είναι μόνο τη αριστερά, αλλά και ας πούμε το mainstream, δηλαδή του κυρίως δόγματος στην οικονομία, έχουν χαρακτηρίσει πολύ εύκολα το ευρώ ένα από τις μεγάλες πλούσιες που θα οφείλει να ανασπάσει. Και εκεί εδράζεται όλο το παιχνίδι αυτή τη στιγμή που βλέπουμε στις παγκόσμιες αγορές και ειδικά με επίκεντρο το ευρώ. Αυτό βέβαια είναι η πλευρά, η διεθνής πλευρά της κρίσης. Και παρά το γεγονός ότι η ελληνική κρίση έχει συνυφαθεί πλέον με την παγκόσμια κρίση, δεν είναι ταυτόσιμη. Δηλαδή το πρόβλημα που αντιμετωπίζει η χώρα αυτή τη στιγμή δεν είναι ταυτόσιμο, ούτε προήλθε από την παγκόσμια κρίση. Δεν είναι κρίση εισαγόμενη αυτή που αντιμετωπίζουν. Είναι πρόβλημα συνολικού τρόπου ανάπτυξης της ελληνικής οικονομίας από πολύ παλιά. Και αυτό είναι το μεγάλο πρόβλημα, είναι αυτό που ονομάζεται δομικό. Και εκεί είναι το πρόβλημα. Και έχει να κάνει με το γεγονός ότι το δημόσιο χρέος συνολικά, να το πω απλά, χρησιμοποιήθηκε για να χρηματοδοτήσει μια άκρως παρασυντική, παραγωγικά ανεμική και συνολικά ληστρική οικονομική ανάπτυξη της χώρας από τη μεταβολή του σχεδόν. Αυτό είναι το πρόβλημα του δημόσιου χρέους σήμερα, εκεί είναι το μεγάλο ζήτημα. Ωστόσο, βέβαια κάποιοι ήδη και ακαδημαϊκοί οικονομολόγοι και εμείς στην αριστερά και μη εννοώ μια ακαδημαϊκή οικονομολόγη, με λέγανε από τα δεκαετία του 80 ή από τα δεκαετία του 70 το πρόβλημα το χρέος είναι πάρα πολύ σοβαρό. Ο ακαδημαϊκός Άγγελος Αγγελόπουλος, που ασχοληθεί πολύ ιδιαίτερα με το ζήτημα του εξωτερικού χρέους και ειδικότερα με το δημόσιο χρέος ήδη από τη δεκαετία του 30, είχε τονίσει ήδη από τη δεκαετία του 70 ότι το πρόβλημα του χρέους, του δημόσιου χρέους και του εξωτερικού χρέους στην Ελλάδα γίνεται μη διαχειρίσιμο. Και τότε ήταν μη διαχειρίσιμο γιατί, όπως έλεγε ο Ακαδημαϊκός, έφταναν από τα 100 δραχμές που δανειζόμασταν, τα 70 πηγαίνανε για να πληρώσουμε παλιά δάνεια. Τα 75 υπολογίζει. Στην τελευταία δεκαετία, από τα 100 ευρώ που δανειζόμασταν, τα 97 πηγαίνουν να καλύψουν ξανά. Εκεί είναι το μεγάλο πρόβλημα. Γι' αυτό δεν είναι, και εδώ είναι το μεγάλο πρόβλημα, ότι ακριβώς το δημόσιο χρέος στην Ελλάδα, που κατά κύριο λόγο είναι εξωτερικό, δεν είναι, όχι μόνο διαχειρισμό, δεν είναι αποπληρώσιμο. Δηλαδή δεν μπορεί να αποπληρωθεί. Δεν πάει να πετύχουμε ένα 100 επιτόκιο. Τσάμπα να μας το δίνουν, δεν γίνει αυτή η ιστορία. Είναι πολύ απλά τα πράγματα. Απλά έρχεται και ο οικονομολόγος. Είναι πάντα κάτω δευτέρου. Ένα έχει πρόβλημα δανεισμού. Τα περισσότερα τουλάχιστον είναι νοικοκυριά. Λοιπόν, να σας πω ένα πολύ απλό παράδειγμα. Εάν το τριετές πρόγραμμα που έχει πει ο Λεγκιντάφ ότι θα επιβάλλει, αν πετύχει τους στόχους. Εγώ λέω για κάποιο παλαβό μαγικό τρόπο πετύχει τους στόχους. Θα πρέπει μετά το 2013 για να μπορέσουμε να πληρώσουμε μόνο τους στόχους των δανείων του δανεισμού που θα έχει φτάσει εκεί πέρα, θα πρέπει να έχει η ελληνική οικονομία να παράγει από εκεί και πέρα και στο διγυναικές ένα πλεόνασμα
πρωταρχικό πλεόνασμα της τάξης του 7,5%. Πρωταρχικό πλεόνασμα εννοούν οι οικονομολόγοι τη διαφορά δαπανών και εσόδων κατά αυτό το κράτος, χώρια από το τι πληρώνουμε για τα δάνεια. Λοιπόν, 7,5% σημαίνει δηλαδή ότι θα πρέπει η ελληνική οικονομία να αναπτύσσει τουλάχιστον κατά 7,5% για να μπορέσει να παράγει αυτό το χρόνο. Και πάλι αυτό θα πληρώνει μόνο τους τόπους. Χώρια τα πρεολύσια, χώρια ιστορίες των τρομακτικών ταμιακών αναγκών που υπάρχουν αυτή τη στιγμή και έχουν προεκτοξεύσει το πρώτο συμπαραγισμό στα ύψη. Χώρια τα κρυμμένα χρέη που υπάρχουν αυτή τη στιγμή σε διάφορες μεριές. Χώρια το ιδιωτικό εξωτερικό χρέος, το οποίο και αυτό σιγά σιγά εκτινάστε. Μόνο το εξωτερικό χρέος των τραπεζών αυτή τη στιγμή είναι 52% του ΑΕΠ της χώρας και πάλι δεν μπορείς. Άρα δεν είναι δυνατόν να αποπληρωθεί. Άρα πού πάμε, γιατί αυτή η πολιτική. Η πολιτική αυτή γίνεται τουλάχιστον στις βασικές προθέσεις. Θα εξηγήσω γιατί δεν μπορεί να επιτευχθεί. Για να εξασφαλιστεί ο φόρος αίματος που πληρώνει η ελληνική οικονομία στους ξένους δανειστές. Αυτό είναι το έργο. Να συνεχίσει η πληρωμή των δανειών ανεξαρτήτως κατάστασης της ελληνικής οικονομίας και των λαϊκών στομάχων. Αυτό είναι το ένα στοιχείο. Το δεύτερο είναι να αποφευθεί για όσο το δυνατόν είναι αυτό δυνατόν, να μην η ελληνική οικονομία και η πτωχευσή της να μην λειτουργήσει ως θριαλίδα, ως ντόμινο για την κατάσταση των υπολείπων χωρών της Ευρωζώνης και ευρύτερα ενδεχομένως, αλλά και πολύ περισσότερο να επιδεινώσει την ίδια δραματική κατάσταση του ίδιου του ευρώ. Δεν τους ενδιαφέρει ούτε η ανάπτυξη της οικονομίας στην Ελλάδα, ούτε έρχονται να μας έρθουν τα οικονομικά, ούτε έρχονται να μας βοηθήσουν τα πιοσοφία. Τίποτα από όλα αυτά. Τίποτα από όλα αυτά. Σήμερα η διεθνής οικονομική κίνηση, αυτή που κατά κύριο λόγο έχουν τα μεγάλα πακέτα ομολόγων του ελληνικού χρέους, εκτιμούν με το πρόγραμμα του Δέντα Μιτά και τη Ευρωπαϊκή Ένωση, αυτό που επιβλήθηκε και που ψήφισε η κυβέρνηση πριν δύο μέρες, στην πραγματικότητα θα φέρει μια πτώση του ακατάριστου πόρου προϊόντος στην τριετία από 25% με 37% υπολογίζουν όλοι. Αυτό θα σημαίνει μία ανατάξιμη, όπως λένε μια σειρά οικονομικοί αναλυτές διεθνώς, μία ανατάξιμη ύφεση τουλάχιστον για 20 χρόνια για την ελληνική οικονομία. Αυτό σημαίνει οικονομική καταστροφή. Άμα και εδώ ο συνάδελφος Λουμένος και έχει δει. Και όχι μόνο αυτό. Συνήθως στην ιστορία γνωρίζουμε ότι αντίστοιχες οικονομικές κρίσεις δεν συνοδεύτηκαν απλά μόνο με οικονομικές συνέπειες και αποτελέσματα. Είχαν σοβαρά και σοβαρές πολιτικές συνέπειες. Είχαν προβλήματα μέσα σε τη δημοκρατία. Την είδαμε ήδη. Καταργήθηκε το κοινοβούλιο με την τροπολογία μόλις χθες. Θα περνάνε οι συμφωνίες των οδών δηλητά χωρίς έγκριση κοινοβουλίου. Καταργήθηκε. Είναι αίτημα το οποίο το βάζουν οι οικονομικές αντιπολίτευσεις του οδών δηλητά και την Ευρωπαϊκή Ένωση ήδη εδώ και δύο εβδομάδες. Κατάργηση της έννοιας του κοινοβουλίου δεν μπορεί να υπάρχει. Ανά της οικονομίας είναι γνωστό δηλαδή και με τι έγινε, με τις πνευμοποίες που έγινε στη δεκαετία του 80, όπου οι περισσότερες φορές, ακόμη και αυτές που είχαν γλιτώσει από την δικτατορία, μόλις είχαν βγει από την δικτατορία, ξαναγύρισαν σε τέτοιες καταστάσεις στην Ανατολή. Όμως υπάρχει και ένα σοβαρό θέμα. Σήμερα οι περισσότεροι οικονομικοί αναλυτές που μιλάνε για αυτούς που κατέχουν τα ομόλογα και διεκδικούν σοβαρές αποδόσεις από αυτά τα ελληνικά ομόλογα, θεωρούν ότι η ελληνική οικονομία, η ελληνική κοινωνία, το ελληνικό κράτος δεν είναι βιώσιμο. Μη οικονομικά βιώσιμο, λέγεται. Ξαφνικά αναπτύσσονται θεωρίες που λέει το εξής, ότι αν αυτό δεν είναι βιώσιμο, τότε ολόκληρες οι οικονομικές περιφέρειες της χώρας θα πρέπει είτε να απορροφηθούν από τους γείτονες, είτε θα πρέπει να ενσωματωθούν πλήρω στην Ευρωζώνη, ακριβώς όπως έγινε με τη Νέα Αγγλική, Newfoundland, και τον Καναδά το 1949, επειδή ακριβώς και η Newfoundland, ένα πρώην προεκτοράτο της Βρετανίας, οδηγήθηκε το 1934 σε τέτοια κατάσταση υπερχρέωσης, όπου δεν ήταν βιώσιμο και οι Βρετανοί με τη βοήθεια των Βρετανών ενσωματώθηκαν στον Καναδά. Έγινε επαρχία του Καναδά το 1949. Αυτά συζητάνε. Και δεν συζητάνε μόνο εξ επαγγέλματος, μπορώ να γνωρίζω και να σας διαβεβαιώσω, τουλάχιστον να προσπαθώ να το αναδείξω με όσες πληροφορίες γίνεται. Υπάρχουν ήδη επιχειρηματικά σχήματα τα οποία στείνονται αυτή τη στιγμή μέσα στην Ευρωζώνη, στον Μπαχρέιν, στα Αραβικά Εμιράτα και παντού, όπου στοχεύουν στα αυτού του είδους το διάσκοπο.
της Ελλάδας. Στην υιοθέτηση, στην απορρόφηση ολόκληρων οικονομικών περιφερειών της χώρας. Άρα, το ζήτημα που μπαίνει μπροστά στην χώρα και στο λαό της, πρώτα η κοινή αστυνομία την εργατική τάξη, δεν είναι ότι θα χάσει το μεροκάμα του, η κινδυνεύει η σύνταξη ή η δουλειά της. Κινδυνεύει να χάσει την χώρα της. Και όχι μόνο με πολιτικούς όρους, δηλαδή με όρους πολιτικής, αλληλικής πολιτικής δικτατορίας, χούντας δηλαδή, όπως την έχουμε δει να εφαρμόζεται παντού όπου μπήκε το ΝΑΤΑ ή όπου μπήκε ο συνδυασμός Ευρωπαϊκής Ένωσης του ΝΑΤΑ στις χώρες της Ανατολικής Ευρώπης και γνωρίζουμε τι συνέβη, αλλά και με όρους φυσικής, πώς το λένε, ακαιρεότητας της χώρας. Με πολύ οικονομολογική. Προσφάτως, πριν μία εβδομάδα, έτυχε να βρίσκουμε σε ένα τέτοιο τύπο οικονομολόγου που συζητούσε ακριβώς τις προοπτικές από τη μεριά των επενδυτών για την Ελλάδα. Και όλοι καταλήγαν στο συμπέρασμα ότι η μόνη λύση της Ελλάδας είναι η αφρικανοποίησή της. Δηλαδή αυτό που συνέβη στην Ιγυρία ή στη Σομαλία, όπου στη δεκαετία των 90 ήταν τα πρότυπα ανάταξης οικονομιών για το Ζωντανικά. Κοιτάξτε, σήμερα που μείνει. Γιατί συμβαίνει. Άρα, το πρόβλημα είναι, το δίλημα που μπαίνει σήμερα προς αυτήν την εντάξει στο λαό, στην χώρα την ίδια, είναι ή η σωτηρία της χώρας ή η ολοκληρωτική καταστροφή της χωρίς προοπτική. Αυτό μπαίνει. Και άρα, η απάντηση στο ζήτημά του έχει να κάνει ακριβώς. Ή παλεύει η αριστερά πρωτοεγγύρια, προσπαθώντας κοινωνικά να φέρει την εντάξει ακριβώς το προσκήνιο, να μπορεί να αναδείξει την ηγετική της ικανότητα και να τραβήξει τα υπόλοιπα αυτών που ακριβώς πλήττονται από αυτά, υπόθηκαν νομίζω δεν θέλουν να παρανοήσουν τα ζητήματα, ή σε μια ανασυγκρότηση της χώρας με νέους όρους, με νέες προοπτικές, σε μια νέα χρονιά οικονομικής, κοινωνικής και πολιτικής ανάπτυξης, είναι χαμένο το παιχνίδι. Μέσα στα πλαίσια αυτά που έχουν στηθεί, δεν υπάρχουν περιθώρια κίνησης, δεν υπάρχουν περιθώρια ελλειμμών. Γι' αυτό και η έννοια της άρνησης πληρωμής του χρέους είναι βασική αφετηριακή αρχή για να μπορέσει να ξεκινήσει μια διαπορία. Είναι ζήτημα επιβίωσης. Για τη χώρα και το λαό, την οικονομία, την κοινωνία και την πολιτική της συγκρότησης. Τι σημαίνει τώρα λιγάκι. Τι σημαίνει λιγάκι να συζητήσουμε λιγάκι για το ζήτημα της άρνησης πληρωμής, επειδή υπάρχουν συγγύσεις πολλές φορές καλόπιστες, άλλες φορές καθόπιστες κυρίως από την κυρία της προπαγάνδα. Άρνηση πληρωμής του χρέους. Και μέσα από μια στάση πληρωμών και πάση πληρωμών, δεν σημαίνει πτώχευση της χώρας. Η πτώχευση είτε έτσι είτε αλλιώς έφερε. Υπόθηκε προηγουμένα, έχει κλειδωθεί η οικονομία προς τα εκεί. Το θέμα είναι πότε θα έρθει, με ποιους όρους και ποια είναι τα συμφέροντα και πώς θα αποδοθεί, αν θέλετε, στις αγορές οι κυρίως κερδισμένοι από την πτώχευση για να μπορέσουν να αντικαταστούν την πτώχευση. Αυτό είναι το θέμα. Λοιπόν, το θέμα είναι ότι πρέπει να προχωρήσουμε σε άρνηση πληρωμής του χρέους ακριβώς για να αντιμετωπίσουμε την πιθανότητα και την προοπτική της πτώχευσης. Και αυτό το πράγμα πώς μπορεί να γίνει. Μόνο αρνούμενοι το δικαίωμα στους δανειστές να κατάσχουν ή να λαϊλατούν αυτή τη χώρα. Αυτό είναι, δεν μπορεί να γίνει διαφορετικά. Η ιδέα αυτή και σαν πολιτικές στο επίπεδο της πολιτικής, στο επίπεδο της οικονομίας, δεν είναι πρωτοσήμα της έχει κανείς, πέντε οικονομολόγοι, 7, 40, ξέρω εγώ, δεν ξέρω πώς είναι, και μας είναι ξαφνικό στο κεφάλι. Στην ιστορία, στην διεθνή εμπειρία, αναφέρεται μια πολύ αξιόλογη μελέτη προηγουμένως από το 80, από οικονομολόγους του 80, που μας αναφέρω με τεράστια βιβλιογραφία για το ζήτημα αυτό, που ξεκινά από το 19ο αιώνα. Αναφέρεται το εξής απλό πράγμα, ότι δεν μπορεί να αναταχθεί μια οικονομία ή να ανασυγκροτηθεί μια οικονομία η οποία βαραίνει από ένα τέτοιο δημόσιο χρέος, ένα χρέος μισθοδιοικητικές, το ονομάζανε οι κλασικοί οικονομολόγοι, του 19ου αιώνα, παρά μόνο με άρνηση πληρωμής. Δεν υπάρχει άλλη δυνατότητα. Λοιπόν, το ζήτημα είναι, και μάλιστα υπάρχουν πάρα πολλά ιστορικά παραδείγματα που μας συζήτησε να αναφερθώ και πολύ πιο συγκεκριμένα. Να σας δώσω ένα πολύ απλό παράδειγμα. Οι 13 αμερικανικές πολιτείες, έτσι, όταν κερδίσαν την επανάσταση, κερδίσαν τον πόλεμο μετά στην Βρετανία, το πρώτο που κάνανε είναι να δοθούν το χρέος στην Μεγάλη Βρετανία, την Ολλανδία και την Γαλλία. Και μάλιστα με τον χειρότερο δυνατό τρόπο, γιατί απαξιώσανε το λεγόμενο ευρωπαϊκό νόμισμα, το κυριαρχικό νόμισμα, το οποίο το δίδανε για λόγους καθαρά συναλλακτικού στη διάρκεια των περίπου 10 ετών που έκανε την επανάσταση. Οι πατέρες του έθνους εκείνη την εποχή θεωρούσαν φυσικό δικαίωμα ενός έθνους κυρίαρχου, ασκώντας την κυριαρχία του να αρνηθεί την υπολογοσύνη του αναγκαστικά.
Την ίδια θέληση είχε ο Άντων Σμιθ και ο Ντέβιντ Ρικάρντο, που πολλοί γνωρίζουν ότι είναι πατέρες της πολιτικής οικονομίας. Αντίθετα, το ελληνικό κράτος ξεκίνησε με μια πτώση του Θαρμάτου 1827-1829. Δείτε τι έγινε με τις 13 πολιτείες, οι οποίες βέβαια όταν αρνήθηκαν το χρέος δεν είχαν ούτε στρατό, ούτε στόλο, ήταν απολύτως καταστραμμένα από ένα δεκαετή πόλεμο και φυσικά δεν είχαν ούτε καν κεντρικό κράτος ακόμη. Οι 13 πολιτείες έγιναν Ηνωμένες Πολιτείες, όλοι γνωρίζουμε σήμερα και αυτό παίζει μεγάλο ρόλο για τον τόπο που ξεκίνησαν. Και η Ελλάδα που ξεκίνησε με χωροκοπία ή επίσημη πτώχευση, να το πούμε έτσι, που την οδήγησε να πετσέσει. Ξέρουμε πού έχει οδηγηθεί. Λοιπόν, υπάρχουν μετά το δεύτερο παγκόσμιο πόλεμο, στην προσπάθεια του τα κράτη να ανασυνταχθούν είτε πολιτικά είτε οικονομικά, προχώρησαν σε άλλες κοινωνίες ακριβώς για να ανασυνταχθούν, να προχωρήσουν σε άλλη πορεία. Δεν υπάρχει ούτε ένα παράδειγμα μιας χώρας που μπήκε σε αυτόν τον δρόμο και μπόρεσε και συγκρίθηκε από τις αντιδράσεις της αγοράς. Υπήρχαν χιλιάδες άλλα ζητήματα που επέτρεψαν σε μια χώρα να προχωρήσει ή που δεν της επέτρεψαν να προχωρήσει, αλλά δεν έχουμε ούτε ένα παράδειγμα μιας χώρας που να ανασυντάχθηκε αλλά να μπόρεσε να νικηθεί από την αγορά. Και να σας αναφέρω μόνο ένα παράδειγμα από την τεράστια γενική βιβλιογραφία. Πρώτα από το 1980, ξαναμπήκε το θέμα του χρέους με την περίφημη υπερχρέωση των Λατινοαμερικάνικων χωρών. Και τότε δημιουργήθηκε ένα τεράστιο κίνημα που έχει κύριε από την αριστερά των Λατινοαμερικάνικων χωρών, τα εργατικά συνδικάτα και τους λαούς, ζητώντας να παραποιηθεί η κυβέρνησή τους την πληρωμή του χρέους για να σωθούν οι χώρες αυτές, πίεσαν τις κυβερνήσεις τους και φτιάξαν την περίφημη διακήρυξη της καταγένειας του 1985, όπου λέγανε αυτό, ότι ρε παιδιά, συγγνώμη, πνιγόμαστε, δεν μπορούμε να αναπτύξουμε το λαό μας και τις χώρες μας. Αυτό λέγανε. Η πιο αριστερή εκδήλωση αυτής της στάσης ήταν ο Κάστρο, που μιλούσε καθαρά την εποχή εκείνη για άρνηση πληρωμής μέσω άρνησης πληρωμής του χρέους, με ό,τι αυτό σημαίνει. Λοιπόν, την εποχή εκείνη οι Ηνωμένες Πολιτείες που κατά κύριο λόγο είχαν το χρέος των λατινοαμερικάνικων χωρών, στην προσπάθεια τους να εκφοβήσουν ή να πιέσουν τις χώρες αυτές ώστε να μην προχωρήσουν σε αυτή την κατεύθυνση, τους λέγανε εξής, μην πτώνεις και προχωρήστε, γιατί θα καταστραφείτε. Θα είναι τέτοια κατάσταση που θα καταστραφείτε. Να σας πω χαρακτικό παράδειγμα. Λοιπόν, μια τοποθέτηση του Ρίτσαρντ Μακναμά. Ο Ρίτσαρντ Μακναμά τότε ήταν υπουργός οικονομικών των ΗΠΑ το 1983. Λέει. Συγγνώμη. Λοιπόν, μια βασική υποχρέωση λέει των οφειλετών είναι να εργαστούν μαζί με τους πιστωτές τους μέσα στα πλαίσια του ρυθμού χρηματοπιστωτικού συστήματος να φέρουν σε πέρας μια εύρυθμη επαναρρύθμιση των βαρών από την εξυπηρέτηση του χρέους. Το ενδιαφέρον είναι ότι αυτό το εύρυθμη επαναρρύθμιση το διάβασα προχθές στο Google σαν τοποθέτηση της Μέρκελ. Προς το δεύτερο ήταν, δηλαδή αποδέχεται αυτή τη λογική ως προς την Ελλάδα. Μια άρνηση πληρωμής συμβαίνει όταν αυτός που έχει δανειστεί μονομερώς αποποιείται κάθε υποχρέωση για μερικές ή για το σύνολο από τις υποχρεώσεις που συνδέονται με το χρέος του. Πολύ σωστό. Αυτό ακριβώς είναι το στάδιο. Κάτω από αυτές τις συνθήκες όμως, τα περιουσιακά στοιχεία μιας χώρας που βρίσκονται στο εξωτερικό θα δεσμευτούν από τους πιστωτές σε ολόκληρο τον κόσμο. Οι εξαγωγές της θα κατάσχονται από τους πιστωτές σε κάθε λιμάνι που θα βρίσκονται, οι εθνικές αεροπορικές της θα είναι αδύνατο να λειτουργήσουν, ενώ οι πηγές της διαπαιδευτικά αναγκαία κεφαλογικά κατά και ανταλλακτικά ουσιαστικά θα εξαφανιστούν. Σε πολλές χώρες, ακόμη και οι εισαγωγές προτείνουν, θα διαταραχθούν. Κάθε άλλο παρά είναι ευχάριστο σενάριο. Οι οικονομολόγοι λοιπόν που μελέτησαν αυτή την πρόταση, οι δύο Αμερικανοί οικονομολόγοι, οι οποίοι είναι τα πιο μετά από την εποχή, σχολίασαν την τοποθέτηση του Μακναμά ως εξής. Δεν ήταν αριστεροί άνθρωποι. Και όλο πιστεύω ότι μπορεί να το σκεφτεί τώρα πια λοιπόν. Η πραγματικότητα ωστόσο είναι πολύ διαφορετική, λέγατε. Τα περισσότερα περιουσιακά στοιχεία που βρίσκονται στο εξωτερικό δεν ανήκουν στο κράτος που είναι πιθανό να σταματήσει τις πληρωμές, αλλά σε συγκεκριμένους πολίτες ή ιδιωτικές επιχειρήσεις. Κανένας πιστωτής δεν θα καταφέρει ένα βρετανικό ή αμερικανικό δικαστήριο να δεσμεύσει αυτά τα περιουσιακά στοιχεία έναντι πληρωμής ενός κρατικού χρέους. Θα υπάρξει τεράστια δυσκολία ακόμη και για να δεσμευτούν περιουσιακά στοιχεία τα οποία ανήκουν σε ξεχωριστά νομικά πρόσωπα που ανήκουν στο συγκεκριμένο κράτος στα μάτια της πληρωμής.
όπως είναι η τεχνολογία, όπως είναι η αερογραμμές ή άλλες αθλητοποιημένες βιομηχανίες. Επιπλέον, η πιο κρίσιμη κατηγορία κρατικών φελουσιακών στοιχείων από σκοπιά αυτού που αρνείται να πληρώσει, τα διαθέσιμα σε εξωτερικό συνάδελμα είναι σίγουρο θα παραμείνουν άδικα. Με λίγα λόγια, το πιθανότερο για τους ιδιώτες πιστωτές είναι να αντιμετωπίσουν αμέτρητες δικαστικές προσφυγές, από όπου εκείνοι που σίγουρα θα αποφυγηθούν είναι οι δικηγόροι. Αυτό γραφόταν το 1985. Ποιος είχε δίκιο? Ο Αμερικάνος υπουργός ήδη αυτή υπονομολογεί. Η εμπειρία έδειξε ότι υπονομολογήθηκαν δίκιο. Τα φαινόμενα στις 35 χώρες που ακολούθησαν αυτόν τον δρόμο, μετά την μεταπολίτευση, τα φαινόμενα αντιπίνων σε αυτό το επίπεδο ήταν ελάχιστα αποσπασματικά, χωρίς σοβαρό κόστος για την οικονομία αυτών των χωρών. Φτάσαμε στο σημείο η ίδια η Παγκόσμια Τράπεζα σε μια μελέτη στο 2003 να λέει ότι εφόσον δεν μπορεί ο ιδιώτης δανειστής να μπορεί, η τράπεζα, ο θεσμικός κτλ. Να μπορεί να εξασφαλίσει τα λεφτά του από όταν ένα κράτος δηλώνει δεν πληρώνει. Άλλο δεν πληρώνω για να μην για μια σειρά λόγους. Λοιπόν, τι μπορεί να κάνει, και τότε πρόκειται τα περίφημα CDS, δηλαδή τα ασφαλιστικά συμβόλαια στην πιστωτική αγορά που σήμερα δημιουργούν τα προβλήματα κερδοσκοπίας που όλοι βλέπουμε. Βεβαίως, οφείλουμε να πούμε ότι το μεγάλο πρόβλημα στην ελληνική οικονομία, πέρα από αυτά που είπαμε, είναι όντως το ευρώ. Είναι ο μόνος μηχανισμός με τον οποίο μπορούν οι δανειστές, όπως οι ξένοι τοποποιήθηκαν να μου επιτρέψουν από εκεί και οι δοκιμασκόποι, μπορούν να συντρίψουν μέσα σε 24 ώρες την ελληνική οικονομία. Γι' αυτό και είναι απαραίτητο σε αυτή την πορεία να φύγουμε από το ευρώ. Είναι βασική προϋπόθεση. Και βεβαίως, πάση πληρωμένη δεν μπορεί να γίνει. Δεν μπορεί να από μόνη της να λύσει τα προβλήματα τα λεγόμενα δομικά, όπως λένε, της ελληνικής οικονομίας, αν δεν προχωρήσουμε γρήγορα σε μια διαφορετική αναπτυξιακή πορεία που πολύ σύντομα θα μπορεί να τα αναφέρει κανείς στην εθνικοποίηση των βασικών τραπεζικών ιδρυμάτων, ώστε να σταματήσει αυτή η ιστορία της έγκρισης ελληνικής οικονομίας στην κερδοσκοπία ιδιωτική είτε κρατική. Το δεύτερο είναι ο έλεγχος των ροών κεφαλαίων, γιατί διαφορετικά δεν μπορεί να σταματήσει η αιμορραγία της ελληνικής οικονομίας που υπάρχει αυτή τη στιγμή με την έξοδο των κεφαλαίων στο εξωτερικό. Να σας πω μόνο ένα στοιχείο. Στα τέλη του 2009, σύμφωνα με εκτιμήσεις που ήταν τα μηνύματα που παρακολουθεί τις βάσεις δεδομένων, από την Ελλάδα είχαν βγει από κεφάλαια που ανήκουν σε ιδιώτες κατοίκους της Ελλάδας, τα κεφάλαια που είχαν αποθετήσει στο εξωτερικό σε κερδοσκοπικές τοποθετήσεις, δηλαδή σε αγορές παραγωγών, σε μετοχές, σε CDS, σε παραγωγών, το γεγονός ομόλογα κλπ. Ήταν 200 δισεκατομμύρια ευρώ, όταν όλο μας το χρέος είναι 300 δισεκατομμύρια ευρώ. Λοιπόν, προχωρώντας παραπέρα, φυσικά χρειάζεται μια άλλη αναπτυξιακή πορεία. Υπόθηκε, δεν θέλω να αναφερθώ παραπέρα στη συζήτηση, μπορούμε να αναφερθούμε. Φυσικά χρειάζεται να αναδειχθεί το κράτος, ένα άλλο κράτος, όχι από το σημερινό, το διεφθαρμένο και όπως είναι σήμερα, ένα άλλο κράτος, το βασικό μοτό της οικονομίας, πώς θα μπορεί να ανασυνταχθεί η οικονομία και να αναπτυχθεί σε όλα τα επίπεδα της. Και φυσικά ένας νέος προσανατολισμός της χώρας, ώστε να αξιοποιήσει τις πραγματικές ευκαιρίες που υπάρχουν στη διεθνοποίηση της οικονομικής ζωής. Ευχαριστώ.